Τι στο... Αυτή είμαι εγώ. Α, τι ωραία. Α, είχα ένα τρικό ζελάκι το κοπημένο μου. Φαίνεται οι κοινότητες. Τα αυτιά μου... Το υπατούσες μου και η ουρά μου. Και τι λέω έτσι πάνω. Περίεργο πράγμα. Αυτό τι είναι? Α, smile. Τέλειο. Λοιπόν, άμα θέλετε να σας κάνω και άλλες ζωγραφιές σαν αυτή που έκανα εδώ, μπορείτε να στείλετε τη φωτογραφία του ένα ζωγραφικό σοδάκι που σας αρέσει, να δείτε στο kubalya@gmail.com και εγώ θα σας το ζωγραφίσω και θα φτιάξω ένα βίντεο με όλες τις ζωγραφιές που έχω μαζέψει κάθε μήνα. Λοιπόν, και by the way που είμαι τώρα στο πορτοφόλιο σχεδίου μου, είναι ένα blog που μου βάζω μέσα τις καλές μου ζωγραφιές. Έχω και αυτή είναι η ζωγραφιά. Είναι ένα κουτελάκι. Τρώνει καρότο. Εδώ είναι καρότα και μήλα και λάχανα. Λέει I am so hungry, που σημαίνει είμαι πολύ πεινασμένο. No. Έχει κάτι καροτάκια. Τέλος πάντων, όπως είπαμε, kubalya@gmail.com. Okay? Μπορείτε να δείτε εικόνες από το Nicole's blog. Νομίζω, δεν είμαι σίγουρη. Νομίζω Nicole's LPS blog. Δεν είμαι πολύ το σίγουρη, αλλά τέλος πάντων. Ψάξτε το λιγάκι, έχει πάρα πολλές φωτογραφίες μέσα και το σοδάκι.